Ο διαγωνισμός που θα προσπαθήσω πολύ σύντομα να σας εξηγήσω ήταν μια προσπάθεια της εβραϊκής κοινότητας να χτίσει ένα κτίριο κατοικιών σε μια περιοχή της Θεσσαλονίκης δίπλα σε ένα διατηρηταίο κτίριο της κοινότητας, ένα παλιό σχολείο, στο οποίο έχει συμβεί ένα τραγικό γεγονός. Το γεγονός αυτό είναι η απώλεια ενός μεγάλου αριθμού μικρών παιδιών από τις ναζιστικές δυνάμεις κατοχής και η εξαφάνισή του κατά τη διάρκεια του πολέμου. Αυτό το γεγονός ήταν το κεντρικό πράγμα στο διαγωνισμό και σε αυτό κλήθηκαν 5 γραφεία να απαντήσουν με ποιο τρόπο η Εχθονική μπορεί να λύνει διάφορα λειτουργικά προγράμματα και ταυτόχρονα να μιλάει και να συγκροτεί μνήμη για το παρελθόν. Η δική μας πρόταση, η οποία και κέρδισε το διαγωνισμό αυτόν, θα προσπαθήσω να την εξηγήσω με πολύ λίγα λόγια, στηρίζεται στην εξής ιδέα. Η εβραϊκή κοινότητα, κάνοντας το διαγωνισμό, αποδέχτηκε να χτίσει σχεδόν τα μισά τετραγωνικά αυτά που της επέτρεπε ο νόμος. Εμείς εκμεταλλευόμενοι αυτό το γεγονός, δηλαδή ότι μπορούσε κανένας να χτίσει ένα ψηλό ή χαμηλό κτίριο και ανάλογα να έχει το αντίστοιχο κενό μέσα στην κατασκευή αυτή, επιλέξαμε τη στρατηγική να εξαντλήσουμε το ύψος που επέτρεπε ο νόμος σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο της πόλης και αντί να έχουμε ένα συμπαγές χαμηλό κτίριο, να υπάρχει ένα κτίριο το οποίο είναι διάτριτο, αλλά πολύ ψηλό. Δηλαδή, να φτιάξουμε εμείς το όριο της πόλης στο ύψος των γύρω πολυκατοικιών. Αυτό μας οδήγησε σε μια λύση η οποία έχει σχεδόν το ίδιο κενό και πλήρες, σε επίπεδο 5 ορόφων, και ταυτόχρονα μια επεξεργασία του εδάφους με τον ίδιο τρόπο, σαν να είναι μια σκακέρα με κενά και πλήρη. Και προσπαθήσαμε να συνδέσουμε αυτές τις δύο λύσεις, δηλαδή ένα κτίριο με κενά και πλήρη και ένα έδαφος το οποίο είναι οργανωμένο σαν μια σκακέρα, σαν να είναι μια σκιά που πέφτει από το κτίριο στο έδαφος και η σκιά έχει παγώσει σε ένα συγκεκριμένο χρόνο και με αυτό το γεγονός να προσπαθήσουμε να μιλήσουμε για ένα σημαντικό πράγμα που παγώνει το χρόνο, που ακινητοποιεί τα πράγματα. Ταυτόχρονα η λύση αυτή, πέρα από το επίπεδο του συμβολισμού και της μνήμης, προσπάθησε να αποτελέσει μια ενδιαφέρουσα λύση για την κατοίκηση στην σημερινή πόλη. Δηλαδή, το πώς μπορεί να αναπτυχθεί σε κατακόρυφο επίπεδο μια σχέση κενού πλήρους και φύσης και δομημένου χώρου που να συνδυάζεται συμβολικά με το θέμα της απώλειας και της παρουσίας, αλλά ταυτόχρονα να μπορεί να φτιάχνει φύση στην κατακόρυφη διάσταση. Αυτό νομίζω είναι με πολύ λίγα λόγια η ιδέα για αυτό το διαγωνισμό και νομίζω ότι συνδέεται πάρα πολύ καλά με αυτή την οργάνωση αυτή η διοργάνωση η οποία γίνεται σήμερα γύρω από το θέμα του άχτιστου, με την συνειδητοποίηση του πόσο σημαντική είναι αυτή η σχέση χτιστού-άχτιστου στις σημερινές πόλεις και πόσο μία νέα ματιά γύρω από αυτή τη σχέση μπορεί να οδηγήσει σε ένα άλλο επίπεδο αστικής ζωής. Και αυτό προσπαθήσαμε να παρουσιάσουμε. Τώρα, για το ζήτημα της πόλης, της δημοκρατίας και της μνήμης. Είναι ένα πολύ πολύπλοκο θέμα, στο οποίο θα μπορούσα λίγο να θέσω ένα ζήτημα, το οποίο θέλει νομίζω μεγάλη συζήτηση και επεξεργασία. Το θέμα της μνήμης σε σχέση με την αρχιτεκτονική. Η αρχιτεκτονική είναι ίσως από τα μεγαλύτερα αρχεία που διαθέτει η κοινωνία. Ένα πολύ ανθεκτικό και πολύ δημόσια εκτεθειμένο αρχείο. Και με αυτή την έννοια είναι πολύ ισχυρός μηχανισμός συγκρότησης της συλλογικής μνήμης, του συλλογικού υποσυνείδητου. Και με αυτόν τον τρόπο εμπλέκεται στην πολιτική και στη συγκρότηση των κοινωνιών. Προσωπική μου άποψη είναι ότι τα μνημεία της αρχιτεκτονικής είναι τα σημεία πάνω στα οποία μπορεί να συγκροτηθεί ο χρόνος και η αντίληψη του παρελθόντος, που είναι ίσως η προϋπόθεση για να μπορεί κανένας να κινηθεί στο μέλλον. Άρα νομίζω ότι η αρχιτεκτονική φτιάχνει μνημεία με την έννοια
ότι φτιάχνει πράγματα, αντικείμενα, χώρους οι οποίοι αντιστέκονται στον χρόνο και ταυτόχρονα αφήνει ένα περιθώριο, ένα μεγάλο περιθώριο, στα πράγματα να αλλάζουν. Οι πόλεις είναι ζωντανοί οργανισμοί που συνεχώς τροποποιούνται, αλλά ταυτόχρονα υπάρχουν μερικά πράγματα που παραμένουν σταθερά. Σε αυτό το παιχνίδι επάνω της μονιμότητας, σταθερότητας των μνημείων και της συνεχούς εναλλαγής, στηρίζεται η πολιτική διάσταση της πόλης. Και νομίζω εκεί πρέπει να σκύψουμε όλοι να σκεφτούμε το πώς η δημοκρατία μπορεί να χειρίζεται αυτά τα δύο πράγματα.